βαλίδε. Σιωπ. Παρουσιάστε. Αντιδράσεως του ΝΑΤΟ. Συνάμα αναγνωρίστηκε και επιδόθηκε η τιμή που τους αναλογούσε σε ξένους στρατηγούς και εξωματικούς οι οποίοι όλο τον καιρό συνεργαζόμενοι με τις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις έχουν συνεισφέρει στην κοινή μας υπόθεση της ειρήνης, της ασφάλειας και της σταθερότητας στην περιοχή. Σήμερα μέσα από αυτή την γεμάτη συμβολισμούς εκδήλωση αναδεικνύεται κάτι το ξεχωριστό και το σημαντικό. Ο υψηλός δείκτης αξιοπιστίας, το αξιόμαθο και ο επαγγελματισμός των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Είναι η πρώτη φορά που αναλαμβάνεται από το ελληνικό στρατηγείο εδώ αυτή η υψηλή αποστολή και θα ήθελα δημόσια να εκφράσω την ενέπαινο της πολιτείας και την αναγνώριση προς τις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις, την ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων και το εδώ στρατιωτικό προσωπικό όλων των κλάδων και όλων των παρτίδων για το εξαιρετικό τους επιμέλεια. Όπως όλοι γνωρίζουμε, η συμμετοχή μας στο ΝΑΤΟ έχει να κάνει με τη νέα αποστολή του, η οποία υπόκειται στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών και στο Διεθνές Δίκαιο. Η χώρα μας λοιπόν, ως μέλος της Ατλαντικής Συμμαχίας και διαπνεώμενη διαχρονικά από υψηλά νοήματα όπως αυτό που να υπηρετεί η δημοκρατία, η ασφάλεια, η γαλήνη και να προωθηθεί η συνεργασία και η συνεννόηση ανάμεσα σε όλους τους λαούς του κόσμου και ειδικότερα τους λαούς της ευρύτερης περιοχής μας, αντιλαμβάνεστε ότι σήμερα αισθανόμαστε όλοι ιδιαίτερα υπερήφανοι για το γεγονός ότι μια τέτοια αποστολή, δηλαδή η διατήρηση της συνεννόησης, της συνεργασίας, της ασφάλειας, της συνεννόησης στην περιοχή, ανατίθεται στο ελληνικό στρατηγείο.